Λοιπόν, θα κάνουμε ένα τεστ αντοχής. Έχουμε ένα κρανάκι των 40 ευρώ, το οποίο έχουν περάσει και τα χρόνια βέβαια. Οδεύουμε στα 3 χρόνια. Βλέπουμε ότι πληρεί όλες τις προδιαγραφές, 22.05, ωραία. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι δεν επιτρέπεται να σπάσει. Βέβαια, η τιμή δεν είναι family της ποιότητας. Οπότε, ένα τεστ θα μας πείσει για το αποτέλεσμα. Θα έχει ενδιαφέρον για να δούμε το τι θα γίνει. Λοιπόν, θα προσομοιώσουμε λοιπόν πιθανή πρόσκρουση αναβάτη στην άσφαλτο. Ένα κλασικό σφυράκι για να δούμε τι θα γίνει. Δεν το περίμενα. Ψιλολόγια τώρα, εντάξει, δεν είναι τίποτα αυτό. Λοιπόν, έχουμε λαχανιάσει, όπως βλέπετε. Λοιπόν, η ζημιά που έχει πραγματοποιηθεί είναι αμιληταία, κοιτάξτε. Κοιτάξτε ζημιά. Έχει φάει πάνω από 30 σφυριές και πιστέψτε με, δυνατές σφυριές. Αλλά δεν σπάει τίποτα. Κι όμως, αυτό που βλέπετε είναι ένα κράνος των 40 ευρώ. Ωραία. Έχει κινηθεί στον δρόμο 3 χρόνια. Έχει διανύσει γύρω στα 40.000 χιλιόμετρα με 2 διαφορετικές μοτοσυκλέτες. Έχει πέσει κάτω 2 φορές. Έχει πέσει εννοώ από ύψος σχεδόν 2 μέτρων. Οπότε αυτό το οποίο λένε όταν το κράνος πέσει είναι ακατάλληλο, μάλλον δεν ισχύει. Και αυτό φαίνεται ξεκάθαρα από το βίντεο μας. Ας βάλουμε μια για να δείτε πραγματικά ότι δεν το χαϊδεύω. Δεν το χαϊδεύω, παιδιά. Μιλάω πραγματικά. Μιλάμε για κράνος 40 ευρώ. Κοιτάξτε. Είναι no name. Είναι made in China. Και βλέπετε με τα πολλά, έτσι. Κράνος made in China, έτσι. Κοιτάξτε. Made in China. Κοιτάξτε. Made in China, ναι. Με πέδεψε 3 λεπτά, έτσι. Εντάξει. Τελικά αποδείχθηκε ότι όντως η προδιαγραφή, η οποία έχει 22.05, είναι σωστή. Αυτά από εμάς. Το τεστ έλαβε τέλος.